νέες σημαντικές καυτές εξελίξεις έχουμε στην Ουκρανία όσον αφορά τα μέτωπα των συγκρούσεων Ουκρανικών και Ρωσικών δυνάμεων, όπως μεταδίδουν εδώ και λίγες ώρες ρωσικά μέσα ενημέρωσης, με τους Ουκρανούς να φαίνεται ότι χάνουν έδαφος, ότι χάνουν τον έλεγχο οικισμών, που σε κάποιους από αυτούς μένονταν οι μάχες για αρκετό χρονικό διάστημα. Αναλυτικότερα λοιπόν, τοποθετώντας το χάρτη της Ουκρανίας από το Ινστιτούτο για την Μελέτη του Πολέμου στην οθόνη μας, ξεκινάμε από την περιοχή του Σούμι, όπου οι μάχες είναι σφοδρότατες, με τους Ουκρανούς να συνεχίζουν την αντεπίθεση που είχαν ξεκινήσει πρόσφατα, χρησιμοποιώντας μάλιστα πολύ μεγάλο αριθμό drones. Αλλά όπως λένε οι τελευταίες πληροφορίες, έχασαν το μικρό χωριό Βαρατσίνο, το πήραν οι Ρώσοι, και αυτό μαζί με ουκρανικές αποτυχημένες προσπάθειες πέριξης Αντρίβκα λένε ότι είναι η αρχή του τέλους της δυναμικής που είχαν αναπτύξει οι Ουκρανοί με την αντεπίθεσή τους. Συνεχίζοντας, κατηφορίζουμε στο Ποκρόβσκ, όπου τα τελευταία νέα μιλούν για ρωσικές επιτυχίες στον οικισμό Ζολότη Κολοτιάς και λίγο νοτιότερα στο χωριό Βόλνε, που και αυτό σημαίνει επίσης ότι η δεύτερη μεγάλη ουκρανική αντεπίθεση που είχε ξεκινήσει εκεί και αποκρούστηκε, αλλά και πως βαίνει προς αποτυχία. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι για την ουκρανική πρόθεση που βλέπουμε με μπλε χρώμα και αποτελεί και αυτή μέρος της ουκρανικής αντεπίθεσης, δεν έχουμε πληροφορίες, αλλά και να ισχύει, όπως γίνεται εύκολα κατανοητό και όπως έχουν πει και οι Ρώσοι, πρόκειται περί αυτοκτονικής κίνησης, αφού οι Ουκρανοί προχωρούν στο στόμα του λύκου, αυτοπερικυκλώνονται και εξολοθρεύονται από τους Ρώσους που βρίσκονται ολόγυρά τους. Πηγαίνοντας τώρα λίγο νοτιότερα, αναφέρεται ότι οι συγκρούσεις εξελίσσονται πλέον για τα καλά εντός της πόλης του Ποκρόβσκ και πως επίσης ότι το χωριό Ουντάτσνε μετά από πολύμηνες μάχες έπεσε και οι Ρώσοι το ελέγχουν από σήμερα πλήρως, εκαθαρίζοντας την περιοχή από τους τελευταίους εναπομείναντες άνδρες του Ουκρανικού στρατού που εγκλωβίστηκαν μέσα σε αυτό. Τέλος, είχαμε χθες την ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, με την οποία ανέφερε ότι το χωριό Νοβογκριγκόροφκα είναι τώρα υπό ρωσικό έλεγχο, υψώθηκαν ρωσικές σημαίες, με τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης να έρχονται σήμερα και να προσθέτουν ότι έχουν ξεκινήσει μάχες μέσα στην Ουσπένοφκα και μέσα στην Πολτάφκα. Όλες λοιπόν οι τελευταίες πληροφορίες που έχουμε, αν όντως επιβεβαιωθούν, συγκλίνουν ότι οι ρωσικές δυνάμεις αποκρούν επιτυχώς τις δύο μεγάλες ουκρανικές αντεπιθέσεις σε Σούμι και Ντομπροπίλια και πως παρά τον τεράστιο αριθμό drones που χρησιμοποιούν οι Ουκρανοί, ανταπεξέρχονται και βγαίνουν δυναμικά μπροστά, καταλαμβάνοντας μάλιστα οικισμούς όπως το Ουντάτσνε, στο οποίο για μήνες είχαμε σφοδρότη ουκρανική αντίσταση. Εν αναμονή λοιπόν των επίσημων επιβεβαιώσεων που θα ανεβάσουν ακόμα περισσότερο το ηθικό των Ρώσων.